αφέονται αμαρτίε αυτής επολέ, ότι αγάπησε πολύ. Όπως έχουμε αναφέρει και τις δύο προηγούμενες ημέρες, αγαπητοί αδελφοί, κάθε βράδυ η Εκκλησία μας προβάλλει κάποιο πρόσωπο ή κάποιο γεγονός. Έτσι όρισαν οι πατέρες της Εκκλησίας μας για την περίοδο της Μεγάλης Εβδομάδος. Απόψε λοιπόν όρισε η Εκκλησία να θυμόμαστε ένα περιστατικό από τη ζωή του Χριστού. Κάποτε, όπως διηγείται ο Άγιος και Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς, κάλεσε τον Χριστό στο σπίτι του για φαγητό, για να του κάνει το τραπέζι, ένας Φαρισαίος ονόματι Σίμων. Πήγε πράγματι ο Χριστός και κάθισαν στο τραπέζι. Εκεί που κάθονταν, ξαφνικά ανοίγει η πόρτα και μπαίνει μέσα μια γυναίκα γνωστή στην πόλη για τα ελαφρά ήθη της, μια πόρνη, μια αμαρτωλή γυναίκα. Βέβαια όσοι την είδαν να μπαίνει μέσα, αμέσως αισθάνθηκαν μια δελγμία προς το πρόσωπό της και σίγουρα όλοι την κατέκριναν μέσα τους, και πώς βρέθηκε αυτή η γυναίκα σε τέτοιο χώρο με τέτοιο ιερό πρόσωπο όπως είναι ο Χριστός να είναι παρόν. Η γυναίκα αυτή όμως πήρε θάρρος και τόλμη, πλησίασε τον Χριστό, γονάτισε στα πόδια του, άρχισε να κλαίει με λυγμούς και τα δάκρυά της σαν βροχή, σαν ποτάμι να πέφτουν από τα μάτια της και να πλένουν τα πόδια του Χριστού. Ταυτοχρόνως είχε μαζί της ένα μπουκάλι, ένα αλάβαστρο γεμάτο από πολύτιμο μύρο, ένα πανάκριβο άρωμα. Το έσπασε το μπουκάλι αυτό και χύθηκε το μύρο επάνω στα πόδια του Κυρίου μας, και μαζί με τα δάκρυά της ανακατεμένα έπλυναν τα άχραντα πόδια του Χριστού και γέμισε όλο το σπίτι από την ευωδία του μύρου. Και έκανε και το άλλο συγκινητικό, έλυσε τα μαλλιά της και τα έκανε σαν πετσέτα, σαν προσώψεο, και με αυτά τα μαλλιά σκούπισε τα πόδια του Κυρίου. Ο Σίμων, ο Φαρισαίος, όταν είδε αυτή τη σκηνή, την κατέκρινε και είπε από μέσα του: αν αυτός ο άνθρωπος ήταν προφήτης, ο Ιησούς, θα ήξερε τι είδους γυναίκα, τι αμαρτωλή ήταν αυτή η γυναίκα που τον πλησίασε και του έκανε αυτό που έκανε. Ο Χριστός όμως διέβασε τη σκέψη του σαν Θεός που ήταν και του είπε: Σίμων, έχω κάτι να σου πω. Λέει: Κύριε, πες μου. Ήταν κάποτε, λέει, δύο άνθρωποι, δύο χρεοφιλέτες. Ο ένας χρωστούσε 50 δινάρια και ο άλλος χρωστούσε 500 δινάρια σε κάποιον πλούσιο. Το δινάριο ισοδυναμεί με το μίσθωμα μιας ημέρας, με το μεροκάματο όπως λέμε. Υπολογίστε τώρα πόσο είναι σήμερα ένα μεροκάματο. Αυτό είναι το ένα δινάριο. Ο ένας λοιπόν χρωστούσε 50 και ο άλλος 500. Επειδή όμως δεν είχαν να τα πληρώσουν, ο καλός αυτός άνθρωπος, ο πλούσιος, χάρισε και στους δύο το ποσό. Για πες μου, λέει Σίμων, ποιος από τους δύο θα αγαπήσει περισσότερο τον κύριο αυτό, τον πλούσιο αυτό? Και απαντά χωρίς να σκεφτεί πολύ: νομίζω, Κύριε, ο δεύτερος που χρωστούσε τα περισσότερα. Πολύ καλά απάντησες, του είπε ο Χριστός. Και τότε στρέφει το λόγο στο γεγονός που συνέβη. Βλέπεις αυτή τη γυναίκα, του λέει εδώ πέρα, εγώ ήρθα στο σπίτι σου, νερό δεν μου πρόσφερες να πλύνω τα πόδια μου, όπως συνηθίζονταν την εποχή εκείνη όταν καλούσαν ένα ξένο. Αυτή όμως δεν σταμάτησε να πλένει τα πόδια μου με τα δάκρυά της. Φίλοι, μα δεν μου έδωσες, δεν με ασπάστηκες όταν ήρθα στο σπίτι σου, που συνηθίζαν την εποχή εκείνη να ασπάζονται τους προσκεκλημένους. Αυτή όμως δεν σταμάτησε ούτε λεπτό να φυλάει τα πόδια μου. Και ακόμα λάδι δεν μου έδωσες να αλείψω το κεφάλι μου, όπως πάλι συνηθιζόταν την εποχή εκείνη. Αυτή όμως με το μύρο αυτό μου άλειψε τα πόδια μου. Και αυτό λοιπόν, και αφέονται αμαρτίε αυτής επολέ, ότι αγάπησε πολύ. Τη συγχωρούνται οι πολλές και μεγάλες αμαρτίες της, γιατί αγάπησε πολύ. Και τότε
είπε στη γυναίκα, στράφη προς αυτή και της είπε αυτό που ήθελε να ακούσει, γι' αυτό πήγε. Τέκνον αφέοντες οι αμαρτίες σου. Παιδί μου, σου συγχωρούνται οι αμαρτίες σου. Αυτό το περιστατικό, αδελφοί μου, όρισε σήμερα η Εκκλησία μας να θυμόμαστε την Αγία και Μεγάλη Τετάρτη. Και όπως θα ακούσατε, όλα τα τροπάρια, σχεδόν όλα τα τροπάρια που ακούστηκαν είναι σχετικά και περιστρέφονται γύρω από αυτό το γεγονός και με πολύ ωραίο και εξαίσιο και ποιητικό τρόπο παρουσιάζουν όλο αυτό το σκηνικό που σας περιέγραψα, την αμαρτωλή αυτή γυναίκα η οποία πήγε να πάρει την άφεση των αμαρτιών της και με τον τρόπο αυτό την πήρε. Πήγε κάρβουνο και βγήκε με μια ψυχή λευκότερη και από το χιόνι. Πήγε μέσα από μαύρο κοράκι και βγήκε έξω κάτασπρη σαν το περιστέρι. Ιδιαιτέρως όμως το τροπάριο εκείνο, το οποίο συγκινεί τους χριστιανούς πιο πολύ την ημέρα αυτή, γι' αυτό και περισσότερο εκκλησίασμα παρατηρείται τη Μεγάλη Τρίτη το βράδυ, είναι το τροπάριο που θα ακούσουμε σε λίγο. Το περίφημο τροπάριο της Κασιανής, η οποία Κασιανή ήταν μια γυναίκα μοναχή που έζησε τα χρόνια του Βυζαντίου, δηλαδή πολλά χρόνια μετά Χριστόν, και η οποία έγραψε ένα σχετικό τροπάριο για την γυναίκα αυτή την αμαρτωλή. Πολλοί έχουν παρεξηγήσει την Κασιανή και νομίζουν ότι αυτή είναι η αμαρτωλή γυναίκα. Η Κασιανή όμως δεν ήταν η γυναίκα αυτή, καμία σχέση. Σας είπα ότι αυτή έζησε τα χρόνια του Χριστού, η αμαρτωλή γυναίκα, ενώ η Κασιανή έζησε 700 χρόνια μετά Χριστόν. Το τροπάριο απλώς αναφέρεται στο γεγονός που σας είπα προηγουμένως και θα το ακούσουμε μετά από λίγο από τους ψάλτες μας. Ο λόγος που η Εκκλησία μας όρισε να θυμόμαστε την ημέρα αυτή την αμαρτωλή γυναίκα είναι, αδελφοί μου, προφανώς για να μας καλέσει για άλλη μια φορά στη μετάνοια και τη σωτηρία. Όλη η περίοδος της Μεγάλης Σαρακοστής ήταν περίοδος μετανοίας. Όλα τα τροπάρια ήταν σαλπίσματα με τα οποία προσπαθούσαν οι πατέρες της Εκκλησίας μας, γράφοντάς τα, να ξυπνήσουν όλους μας, να μας ξυπνήσουν από το λίθαργο της αμαρτίας στον οποίο λίγο ή πολύ βρισκόμαστε όλοι μας. Ιδίως ο Μέγας Κανόν ήταν το αποκορύφωμα του καλέσματος της μετανοίας της Εκκλησίας μας. Αλλά και την εβδομάδα αυτή η Εκκλησία μας, τη Μεγάλη Εβδομάδα, προβάλλει σε μας 3 παραδείγματα μετανοίας. Το πρώτο παράδειγμα είναι η αμαρτωλή γυναίκα αυτή η πόρνη, την οποία ακούσαμε απόψε. Το δεύτερο παράδειγμα είναι η μετάνοια του Αποστόλου Πέτρου, ο οποίος μετά από 2 μέρες θα ακούσουμε ότι αρνήθηκε τον Κύριό μας 3 φορές και μετά μετανόησε, βγήκε έξω από το σπίτι του αρχιερέα και έκλαψε πικρός και πήρε την άφεση των αμαρτιών του. Και τρίτο παράδειγμα μετανοίας, ίσως το πιο συγκινητικό, είναι το παράδειγμα του ληστού, που λίγες στιγμές πριν φύγει ο Κύριος μας από αυτόν τον κόσμο πήρε και αυτός την άφεση των αμαρτιών του και σαν ληστής, πραγματικός ληστής, με την καλή έννοια ληστής, έκλεψε κοντά στα άλλα που είχε κλέψει, έκλεψε και την λέξη αυτή που του είπε ο Χριστός, ότι σήμερον μετεμού έσυ το παραδείσο, θα είσαι μαζί μου σήμερα στον παράδεισο. Αδελφοί μου, η Εκκλησία μας κάνει ό,τι είναι δυνατόν, ό,τι μπορεί θα λέγαμε, για να καλέσει όλους μας σε αυτή τη μεγάλη πνευματική κατάσταση που λέγεται μετάνοια. Ο Άγιος Σιμεών, ο νέος θεολόγος, λέει την εξής σκέψη: εφόσον, λέει, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, και αυτή είναι η πραγματικότητα, και μία ημέρα να ζούσαμε πάνω στη γη, δεν θα τη ζούσαμε καθαρή, θα αμαρτάναμε, και μια ημέρα να ήταν η ζωή μας, λέει, ουδής αναμάρτητος επί της γης. Θα έπρεπε, λέει, εφόσον κάθε μέρα αμαρτάνουμε, θα έπρεπε και κάθε μέρα να χύνουμε δάκρυα σαν την αμαρτωλή γυναίκα. Και αν δεν τα έχουμε αυτά τα δάκρυα, πρέπει να τα ζητούμε από τον Θεό να μας τα δώσει αυτά τα δάκρυα της μετανοίας, διότι με αυτά τα δάκρυα, όπως λένε κάπου αλλού οι πατέρες της Εκκλησίας, μπορούμε να σβήσουμε τη φωτιά της κολάσεως. Η φωτιά της κολάσεως δεν σβήνει με νερό, σβήνει με τα δάκρυα της μετανοίας. Και να παρακαλάμε με εκείνο το ωραίο τροπάριο που ακούμε κάθε βράδυ στο Μέγα Απόδειπνο,
το ακούγαμε, γιατί απόψε διαβάστηκε για τελευταία φορά το Μέγα Απόδειμνο. Να λέμε λοιπόν και εμείς μαζί με τον υμνογράφο: δάκρυα μη δώσ' ο Θεός, ως ποτέ τη γυναικήτη αμαρτωλό, και αξίωσον με βρέχην τους πόδας σου, τους εμέ εκ της οδού της πλάνης ελευθερώσαντας, και μύρον ευωδίαση προσφέρει, βίων καθαρών εν μετανία μικτιστέντα, ή να ακούσω καγώ της ευκταίας σου πονής, η πίστη σου σε σοκέσε, πορεύου εις ειρήνη. Αμήν.